Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Δεν ξέρω αν μάθατε ότι στο Μίντεν της Γερμανίας συνέβη ένα σοκαριστικό γεγονός, διότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα το έχουν εντελώς αποσιωπήσει, ενώ θα έπρεπε να πρωταγωνιστεί στην ελληνική ειδησιογραφία. Αυτό που συνέβη είναι η στιγνή δολοφονία ενός Ελληνόπουλου, του Φίλιππου Τσάνη, ενός 20χρονου παιδιού, από συμμορία Ισλαμοφασιστών, που του επιτέθηκε και τον λιντσάρισε, ξυλοκοπήθηκε μέχρι θανάτου επειδή φορούσε σταυρό. Και η σύγκριση οπωσδήποτε είναι αναπόφευκτη όταν έχεις τέτοιες διακρίσεις υπέρ ατόμων που φέρουν τη ΛΟΑΤΚΙ συν ομολογία. Να θυμίσω ότι τον Ιούλιο του 2023 είχε γίνει ολόκληρος χαμός με τη δολοφονία μιας κουβανής τρανς, Άννας Ιβάνκοβα, σε ένα διαμέρισμα στον Άγιο Παντελεήμονα. Είχε γίνει χαμός για τη γυναικοκτονία της τρανς γυναίκας μετανάστριας, που τη δολοφόνησε η Πατριαρχία και πολλά τέτοια σχετικά. Βέβαια, η κατάληξη αυτής της υπόθεσης, όταν μαθεύτηκε ότι η τρανς κατακρεουργήθηκε από έναν Μπαγκλαντεσιανό λαθρομετανάστη, αυτομάτως όλοι βουβάθηκαν. Και έτσι αυτό που βλέπουμε είναι ότι ακόμη και στην Ευρώπη μπορείς να κυνηγηθείς σαν χριστιανός και να μην βγει κανένας να σε υπερασπιστεί, γιατί υπάρχουν Ισλαμοφασίστες, από ό,τι μάθαμε, από συγγενείς του παιδιού αυτού, του Φίλιππου Τσάνη, που επιτίθονται σε όσους φοράν σταυρό. Και η ίδια σου η χώρα δεν έχει βγει να σε υπερασπιστεί, αλλά στη χώρα σου μπορεί κάποιος άνετα πλέον να επιδείξει παρελάσεις με τα οπίστια, με τα εμπρόστια, με εικόνες Αγίων, με εσώρουχα, με δονητές και σεξουαλικά αντικείμενα, γιατί εδώ δεν μιλάμε για μια παρέλαση, μιλάμε για σεξοπορνοδιαστροφή μπροστά σε παιδικά ματάκια, σε αθώες ψυχές. Μπορείς να γαυγίζεις, να είσαι σκύλος, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, και εάν βγει κάποιος να διαμαρτυρηθεί για αυτό που ζει και για αυτό που περνάει μπροστά από το σπίτι του, χωρίς να έχει ερωτηθεί, μπορεί πολύ απλά να μπει στη φυλακή, γιατί το έχουμε ζήσει και αυτό. Και από την άλλη, όπως είπαμε, μπορείς να φοράς ένα σταυρό, να θανατωθείς γι' αυτό και να το περνάνε στα ψηλά γράμματα, να μην σε υπερασπίζεται κανείς. Ναι, στη χριστιανική υποτίθεται Ευρώπη. Η Γερμανία έκανε κάποιες κινήσεις διαμαρτυρίας, πήγαν στο μέρος όπου δολοφονήθηκε το παιδί και δήλωσαν την αγανάκτησή τους. Να διαμαρτυρηθούμε για την αλακάρτ δημοκρατία του κυρίου Μητσοτάκη. Όχι δημοκρατία, εγώ τη λέω νέα δικτατορία. Είναι αποφασίζομαι και διατάζομαι. Αποφάσισε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος αλακάρτ να εφαρμόσει τη δημοκρατία. Μπορούν οι άλλοι να συνέρχονται και να βγαίνουν έξω, οι άνθρωποι του Θεού, οι άνθρωποι που θέλουν να διαμαρτυρηθούν για τα όσια, τα ιερά, για τις οικογένειες, για το έθνος μας, για την πατρίδα μας, δεν έχουν μέσα. Σπάσαν την πόρτα του ανθρώπου, βάλαν αυτόν και τη γυναίκα του χειροπέδες, τους εβάλανε μέσα. Ο άνθρωπος κρατείται από την Πέμπτη χωρίς να μπορεί να αλλάξει εσώρουχα. Γιατί λέει δεν έκανε τα σκυλιά, λέει, δεν έκανε που θα μυρίσουν τα εσώρουχα. Όταν αυτή η κυβέρνηση της συγκάλυψης του εγκλήματος των τεμπών, η κυβέρνηση της συγκάλυψης του εγκλήματος των υποκλοπών, είδατε τι έγινε στην Ευρώπη. Δεν έχουν μούτρα να παρουσιαστούν στο Ευρωκοινοβούλιο. Με ψήφισμα το Ευρωκοινοβούλιο έβαλε κόκκινο στην κυβέρνηση Μητσοτάκη για την δημοκρατία, για την ελευθερία του τύπου. Και τώρα που μιλάμε εδώ δεν ξέρω τι θα περγαστούν να μας κάνουνε. Για τις παιδοφιλίες πώς το κουκούλωσαν. Ένα έχω να σας πω, ότι παραβιάζεται άγρια το ελληνικό σύνταγμα. Υπάρχει ένα άρθρο 26, ας το δουν οι νομικοί. Πού είναι οι νομικοί, πού είναι οι δικαστές να τα πούν αυτά. Υπάρχει ένα άρθρο το οποίο μέσα από το Σύνταγμα λέει ότι αυτό το άρθρο κάνει εσείς. Δεν το παραβιάζουμε, δεν το ελέγχουμε, ποτέ είναι το άρθρο 26 και αναφέρεται, αγαπητοί μου, στις διακρίσεις της εξουσίας που πρέπει να έχει μια δημοκρατία. Λέει ότι είναι η νομοθετική, η εκτελεστική και η δικαστική. Μέσω της αλλίωσης αυτών των εξουσιών εξαφανίστηκε, συγκαλύφθηκε το έγκλημα των τεμπών. Στάζει αίμα ακόμα η γη των τεμπών από τα παιδιά μας που θυσιάστηκαν εκεί. Πού είναι οι υποκλοπές, κουκουλώθηκαν όπως η γάτα κουκουλώνει τα περιτώματά της. Και τώρα το έγκλημα της παιδοφιλίας
έγκριτος, Νουλέζας λέγεται, νομικός, είπε για 214 άτομα που είναι στη δικογραφία. Έγκριτοι, λέει, μεγαλοσχήμονες της κυβερνώσεως παράταξης. Πού είναι, ξέρετε τα ονόματα, θα πάει ο κόσμος αύριο να τους ψηφίσει, τους παιδοβιαστές και τους παιδοεραστές. Πάλι συγκάλυψη και εκεί, να ξυπνήσει η ελληνική κοινωνία, να μην αφήσει να γίνει. Ήρθαμε εγώ και ο πρόεδρος μας εδώ πέρα για να διατρανώσουμε ότι δεν πρέπει να γίνεται αλακάρτη δημοκρατία. Δημοκρατία στην Ελλάδα θέλουμε. Ζήτω η δημοκρατία. Ζήτω η Ελλάδα. Κάτω η Χούντα. Έτσι δεν είναι ακροδεξιά η στροφή, όπως τους αρέσει να λένε, αλλά θα λέγαμε ότι είναι πλέον καθαρά ένστικτο αυτοσυντήρησης. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη. Κάντε εγγραφή για να έχουμε φωνή. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.